Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ασχοληθούμε με το downhill snowboard, το 2 συν, για να διαλέξουμε λοιπόν το παίχτη μας, τη σανίδα από ό,τι βλέπετε, αυτόνα, γελιά, οκ. Και πάμε! Εδώ. Αρχίσαμε πολύ καλά. Tail grab, nose grab, back lift και front lift λέγονται αυτές τις κινήσεις. Μόνο αυτές υπάρχουν. Καμία άλλη. Οπα. Όπα. Πέσαμε λίγο άτσα, αλλά είναι ζωντανός ανθρωπάκος. Παραλίγο αχά. Ευτυχώς πολύ καλή προσλήψη. Είναι μια πίστη αυτό το παιχνίδι, αλλά μην νομίζετε είναι δύσκολες. Ειδικά για να φτάσεις από την 8 στην 9, θέλει πολλή δουλειά. Θέλει να μαζεύεις πόντους, να παίζεις πίστες και να μαζεύεις πόντους. Τον σκοτώσαμε, κοιτάξτε εδώ, λίγο στο τέλος. Λοιπόν, αφού παίξαμε τη μία φορά, ας πάμε σε ένα διαλυματάκι και να ξαναεπανέλθουμε. Ξαναρχόμαστε παιδιά στο βίντεο μας, θα κάνουμε άλλη μια φορά, θα παίξουμε αυτή την πίστα. Τυχερή είναι. Ωραία. Πάλι το σκοτώσαμε. Τον τυπάκο. Δεν πειράζει παιδιά και όπως λέτε, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ήθελα απλά να σας δείξω πώς παίζονται όλα αυτά, πώς είναι να βλέπετε εδώ τις πίστες. Και δεν έχουμε τίποτα να δείξουμε σε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, γεια σας.